αγόρασα πριν από ένα περίπου μήνα, λίγο μετά τις γιορτές, και πραγματικά την έχω λατρέψει γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το σχέδιό της και μου αρέσει που είναι και μεγάλη. Γιατί θέλω μέσα να βάζω πολλά πράγματα, θέλω να βάζω και το ντοσιέ της σχολής για να μην το κρατάω, οπότε με έχει βολέψει πολύ. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έχει μέσα η τσάντα. Λοιπόν, όπως θα βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει πάρα πολλά τσεπάκια μέσα. Πάμε ένα-ένα να δούμε τι έχουν. Ας ξεκινήσουμε από τα πιο μεγάλα πράγματα. Λοιπόν, εδώ έχω τα γάντια μου. Νομίζω ταιριάζουν και με την τσάντα μου. Μου αρέσουν πάρα πολύ και τα φιωγκάκια που έχουν. Μου τα διάλεξε το αγόρι μου. Μετά το λουράκι της τσάντας για να τη βάζω και στον ώμο μου αν θέλω. Και πάμε. Λοιπόν, εδώ είναι το σημειωματάριό μου, το Βαλεντίνο, που έχει και κουτάκι. Το ανοίγουμε να δούμε τι έχει. Και να το... Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι και στο χρώμα μου, στο ροζ. Όπως μπορείτε να δείτε, το ροζ φαίνεται παντού. Και γράφω τις δουλειές που έχω να κάνω, πολλά πράγματα. Να δούμε τι άλλο έχω. Έχω ομπρέλα, γιατί τώρα το χειμώνα βρέχει, οπότε μία ομπρέλα πιστεύω χρειάζεται. Αν και πρέπει να αλλάξω χρώμα εδώ που τα λέμε. Μετά έχω το πορτοφόλι μου, το οποίο με έχει βολέψει πάρα πολύ και μου αρέσει πολύ γιατί είναι δερμάτινη η υφή του. Και έχει πολλά τσεπάκια μέσα, να βάζω τις κάρτες μου, χωράει πάρα πολλά πράγματα γενικώς. Πήρα μαντιλάκια γιατί πάντοτε χρειάζονται. Να δούμε, γιατί έχω κι άλλα εδώ στο τσεπάκι αυτό. Εδώ έχω τα hands free του κινητού μου. Έχω το φορτιστή του κινητού μου και power bank. Όπως καταλαβαίνετε, το κινητό μου με ενδιαφέρει πάντα να έχει μπαταρία. Και πάμε και σε αυτό εδώ το τσεπάκι, αυτό εδώ. Αυτό είναι γεμάτο καλλιτικά. Ξεκινάμε με το πρώτο και το καλύτερο, το κραγιόν που μου έχει πάρει δώρο η φίλη μου γλυκερία στα φετινά μου γενέθλια. Μία μάσκαρα της Shiseido. Ένα μολύβι για τα μάτια. Ρούζ και πινέλο για το ρούζ. Πούδρα. Λιποζάν για τα σκασμένα χείλη. Ένα λαστιχάκι για τα μαλλιά. Και τους φακούς μου. Εγώ δεν φοράω ποτέ ούτε γυαλιά ούτε φακούς. Τους φακούς μου τους φοράω μόνο στην εξεταστική και γι' αυτό το λόγο μόνο τους έχω στη τσάντα. Έχουμε και πίσω τσεπάκι, εδώ, έξω από την τσάντα, το εξωτερικό. Στο οποίο έχω και άλλα γραμματιλάκια. Love Smile. 2 στυλό. Πάντα μας χρειάζεται να έχουμε ένα στυλό μέσα στη τσάντα. Έναν αναπτήρα που λέει επίσης Love. Προσωπικά ο αναπτήρας δεν μου έχει χρειαστεί ποτέ, αλλά συνήθως όταν δεν έχεις κάτι τότε το χρειάζεσαι. Και ένα μινιόν. Λοιπόν, αυτή ήταν η τσάντα μου. Γράψτε κάτω στα σχόλια τι άλλο πιστεύετε πως θα έπρεπε να έχει στη τσάντα μου και γενικότερα τι πρέπει να έχει μέσα μια γυναικεία τσάντα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και like στη σελίδα μου στο Facebook The Blondie Mary Show. Το link βρίσκεται κάτω στο description. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.